δεν έχεις καταφέρει ακόμα να κάνεις το πρώτο σου pull-up, πάμε να σου δείξω 3 ασκήσεις που σε λίγο καιρό θα καταφέρεις να κάνεις πολλές επαναλήψεις και όχι μία. Πρώτη άσκηση είναι απλά το κρέμασμα και η ενεργοποίηση της πλάτης. Κρατιόμαστε σφιχτά, ενεργοποιούμε την πλάτη μας και μένουμε εδώ πέρα για 30 δευτερόλεπτα. Δεύτερη άσκηση. Έχω μια μπάρα, βρες κάπου ένα χαμηλό επίπεδο αν δεν έχεις και εσύ μια μπάρα. Πάμε να μπούμε από κάτω, ενεργοποιούμε τους μυς της πλάτης, σηκωνόμαστε και ξανά κάτω. Εκπνέουμε, εισπνέουμε. Και φυσικά, εάν βγάλουμε τα πόδια πιο έξω και τα δεντώσουμε, γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Και τρίτη, αφαιρούμε λίγο βάρος για να γίνει πιο εύκολα η άσκηση. Πατάμε πάνω στο λάστιχο, κρατάμε τις λαβές μας, ενεργοποιούμε τους μυς της πλάτης και σηκωνόμαστε ψηλά. Εισπνοή, εκπνοή. Υπάρχουν λάστιχα με διαφορετική αντίσταση. Βρες αυτό που είναι κατάλληλο για το επίπεδό σου και επίσης τέλος σε κάθε άσκηση να φτάνεις μέχρι τη μυϊκή σου αποτυχία. Ακολούθησε τις οδηγίες που μόλις σου έδωσα.